Ζούμε όλοι μαζί στις ίδιες πόλεις. Στα ίδια μέρη, είτε μας αρέσουν είτε όχι. Οι άνθρωποι συγκεντρώνονται στις μεγάλες πόλεις για να είναι μαζί με άλλους ανθρώπους. Όμως, πώς γίνεται και νιώθουμε τόσο μόνοι? Πώς γίνεται να μην λέμε αυτά που αισθανόμαστε? Γιατί κρύβουμε σκέψεις και γεγονότα? Έτσι είναι όλοι. Ή μήπως είμαι εγώ η προβληματική? Καλημέρα! Λοιπόν... Γεια! Θέλω ένα καπουτσίνο, διπλό, σκέτο. Λοιπόν, είμαι πάρα πολύ αγχωμένη και πάρα πολύ χαρούμενη όπως... Να το πάω αυτό λιγάκι. Δεν έχω συνειδητοποιήσει ότι σε 2 εβδομάδες είναι ο γάμος. Είχαμε επιλέξει, δεν ξέρω αν το θυμάσαι, αυτό εδώ το νηφικό. Με τα πούπουλα. Είναι πάρα πολύ δύσκολο να βάλω πούπουλα όταν θα φυσάει σαν διάολος πάνω στο καΐκι. Οπότε, δεν ξέρω αν θυμάσαι που είχαμε δοκιμάσει, όχι κύριε, αυτό εδώ. Όμως, δεν μου αρέσει αυτό το κόψιμο και αποφασίσαμε μήπως κάνουμε αυτή εδώ τη λαιμόκοψη. Και τα πούπουλα μπουν εδώ πέρα, χαμηλά. Πώς φαίνεται αυτή η ιδέα? Νομίζω πως πήρα από τα μούτρα. Όλα καλά? Ναι, όλα καλά. Όχι, μωρέ, όχι, λίγο στη δουλειά. Έχω πιεστεί, έχω κουραστεί. Εντάξει. Λοιπόν, σε σένα, πες μου τι έχεις σκεφτεί. Ναι. Έλεγα για τη λαιμόκοψη. Και αυτό εδώ. Τι πιστεύεις? Εγώ πιστεύω ότι είναι καλό να το πάω σε μήνυ. Και άμα πάμε σε ξενοδοχείο. Σου πω, πού ήταν το ξενοδοχείο? Είναι ένα πάρα πολύ ωραίο, τέλος πάντων, μινιμαλιστικό. Δεν ξέρω, θυμάσαι? Είχαμε πάει. Δεν θυμάσαι? Είχαμε πάει και ήταν ωραία. Εδώ. Αυτό που συζητάγαμε για τις ανέσχες. Κυρία Αντωνίου, Ναι. βγήκαν οι εξετάσεις σας. Οι ενδείξεις της αξονικής έδειξαν μια κακοήθεια του πνεύμονα. Θα χρειαστεί βέβαια να κάνουμε και άλλες εξετάσεις για να βεβαιωθούμε και να δούμε και το στάδιο της νόσου. Ναι, θα σας τις γράψω αμέσως τώρα. Θα χρειαστεί σίγουρα μια μπροχοσκόπηση. Κυρία Αντωνίου, είστε καλά? Θέλετε μήπως λίγο νεράκι? Όχι. Όταν νιώσετε ηρεμή, σας περιμένω στο γραφείο μου. Όλα θα πάνε καλά. Η ηρεμία χρειάζεται.